Πυροβολήθηκε στο παιδί, μόλις πήγαινε να βγει από το διαμέρισμά της. Μου ήρθε να πω ότι πυροβολήθηκε και η Χριστίνα, δηλαδή της Φωτεινής που έχουν σκλάβει. Πριν από λίγο μετέδωσαν από την τηλεόραση έκανα δελτία ότι πυροβολήθηκε η Φωτεινή μόλις πήγε να βγει από το διαμέρισμα της. Πριν από λίγο κάποια κανάλια είπαν ότι πυροβολήθηκε η Φωτεινή. Παιδιά, ακούσατε τα εκπαιδευτικά ειδήσεων. Άκουσα ένα δελτίο, γι' αυτό ήταν από το δυσάρεστο στο χάρι. Μα και τι του πες? Ότι πυροβολήθηκε η Φωτεινή. Λάθος, τα μισά κανάλια λένε ότι πυροβολήθηκε η Φωτεινή και τα άλλα μισά λένε ότι πυροβολήθηκε η Χριστίνα. Ναι, αλλά κάποια άλλα είπαν ότι πυροβολήθηκε η αδερφή της Χριστίνας. Πυροβολήθηκε η Φωτεινή. Πρέπει να με τρελάνε και τώρα πια ποιο πυροβολήθηκε και θα καταλήξετε κάπου. Κάτσε ρε παιδιά, είσαι τρελαθό. Ποια πυροβολήθηκε? Η Χριστίνα ή η Φωτεινή? Κοίτα το κακό τον δρόμο και την εμπορία στα κόντρα με τον νόμο ξαφνικά ένα πρωί. Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε τη ροή του προγραμματός μας για να σας ενημερώσουμε για ένα νέο και συνταγματικό γεγονός. Πιάσαν την Ελένη και την βάλαν φυλακή. Μισό λεπτό, με νούμερο από το κοντρόλ. Ναι, συνδέομαστε τώρα με τη δημοσιογράφη μας, τον Γογό, για να μας ενημερώσει για τα τελευταία νέα. Ναι, Αναστασία, έτσι όπως θα λες είναι, μόλις τώρα πιάσαν την Ελένη και τη βάλαν φυλακή, τώρα σε λίγο θα απολογηθεί στο δικαστή για το έγκλημα που διέπραξε και θα τη στείλουν στη φυλακή. 50% στη φορολογία. Πού πάει αυτή η χώρα, ρε? Πού? Πιάσαν την Ελένη και τη βάλαν φυλακή. Για κάτω λίγο. Έλα ρε. Έλα, Σοκράτη, ένα θα σου πω. Πιάσαν την Ελένη και τη βάλαν φυλακή. Πράγμα. Πιάσαν την Ελένη και βάλαν φυλακή. Πότε. Και εσύ που είσαι τώρα? Καλά, καλά. Έρχομαι από εκεί, γεια. Είναι αυτό το τηλέφωνο. Τι να σου πω, ρε φίλε, κοίτα εδώ πέρα. Πιάσαν την Ελένη και τη βάλαν φυλακή. Όχι, ναι, αλήθεια είναι. Ποια θα την λέει και βάλω φυλακή? Εγώ τι σου είπα, ρε φίλε, στο τηλέφωνο. Πιάσαν την Ελένη και τη βάλαν φυλακή. Τι θα κάνουμε τώρα? Τώρα σε πιστεύω ότι πιάσαν την Ελένη και βάλω φυλακή. Τι θέλεις και αποδείξεις να καταλάβεις ότι πιάσαν την Ελένη και τη βάλαν φυλακή. Μα αυτό να το βλέπω καθαρά ότι τη βάλα φυλακή την Ελένη αφού την πιάσαν. Μα εγώ γιατί να σου πω ψέματα? Αφού τη βάλαν φυλακή, τη πιάσαν και τη βάλαν φυλακή. Τι θα κάνουμε τώρα? Πού είναι αυτό? Όχι, δεν είναι, αυτό είναι το ΟΤΕ. Ω, ένα δε, πάρε το. Περίμενε. Μισό. Να το. Περίμενε. Ήταν ωραίο. Να το. Καλημέρα, Ανέλυξη. Πιάσαν την Ελένη και την βάλαν φυλακή. Τι να κάνουμε? Αυτά έχει η ζωή. One way or another, I'm gonna get you.